Βασικά χαίρομαι πάρα πολύ που η ομιλία μου έρχεται ακριβώς στο σωστό timing μετά τη βροχή, σαν τα σαλιγκάρια. Έτσι. Και έτσι ακριβώς είναι και το εγχείρημα το οποίο θα σας περιγράψω, το οποίο μιλάει ακριβώς για τη δημιουργία και την ανάπτυξη ανοιχτών εκτροφίων σαλιγκαριών ολοκληρωμένου βιολογικού κύκλου πανελλαδικά. Εμείς ξεκινήσαμε αυτό το εγχείρημα ακριβώς μέσα στην αυγή της κρίσης. Και επειδή ακριβώς ξέρετε ότι οι κρίσεις φέρουν απρόβλεπτες αλλαγές, εγώ στέκομαι μόνο στις αλλαγές, γιατί μέσα από τις αλλαγές μπορέσαμε και αλλάξαμε τους εαυτούς μας και αρχίσαμε να επηρεάζουμε και τους υπόλοιπους. Η ιδέα, εγώ πολλές φορές λέω ότι ήταν αστεία. Δεν θα μπορούσα ποτέ να περιμένω ότι μέσα από μια τέτοια ακριβώς ιδέα θα ξεκίνηγε και μια ολόκληρη επιχείρηση. Η Μαρία ήταν στην Ελβετία, με πήρε τηλέφωνο μια βροχερή ημέρα ακριβώς αντισημερινή και μου είπε ότι πλήρωσα 8 σαλιγκάρια 37 ευρώ. Σοκαρίστηκα. Ήμουνα στο τηλέφωνο, ήμουνα στο χωριό και σκέφτηκα ακριβώς ότι εκείνη την ώρα έξω στον κήπο ήταν 1.000 σαλιγκάρια. Λέω, κάτι πρέπει να κάνω γι' αυτό. Τουλάχιστον μέχρι τότε ήξερα ότι τα σαλιγκάρια ήταν στην παράδοση την ελληνική, ότι τα φτωχά έτσι, οικονομικά στρώματα μπορούσαν να καταναλώσουν σαλιγκάρια. Στο χωριό του πατέρα μου, μάλιστα, τα έλεγαν και το κρέας χωρίς λεφτά. Και λέω, κοίταξε να δεις, λέω, τι γίνεται με τα σαλιγκάρια. Όμως στην πορεία κατάλαβα ότι είμαστε δύο γενιές μετά από αυτό και ακριβώς τα ίδια οικονομικά στρώματα δεν μπορούν να καταναλώσουν σαλιγκάρια, γιατί πλέον το σαλιγκάρι είναι ένα προϊόν υψηλής γαστρονομίας. Και καθώς σκεφτόμουν αυτό, λέω, πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Πρέπει ακριβώς να ξεκινήσουμε κάτι. Αυτό το κάτι όμως ήταν τελείως διαφορετικό. Γιατί μέχρι τότε εγώ ήξερα στην Κορινθία για τις διατροφητείες. Ήξερα μόνο για αβερίκοκα, για πορτοκάλια, για τα μπέλια τα οποία έχουμε. Αλλά και οι σπουδές μου δεν μπορώ να πω ότι με βοήθησαν και πολύ. Υπό την έννοια ότι εγώ έχω σπουδάσει Ιταλική φιλολογία. Οπότε, μάλλον η μόνη συνάφεια ακριβώς που βρήκαμε αυτό ήταν ότι το Διεθνές Ινστιτούτο Σαλιγκαροτροφίας έχει έδρα στην Ιταλία. Οπότε λέω, καμιά φορά τελικά κάθε πτυχίο που έχεις χρήσιμο είναι, άσο εκεί να περιμένει. Πήγα λοιπόν στην Ιταλία, ξεκίνησα την δική μου εκπαίδευση, ξεκίνησα να πάρω πρώτη εγώ το know-how, την τεχνογνωσία όπως εμείς εδώ στην Ελλάδα λέμε, και να μπορέσω όλο αυτό να αρχίσω να το διαδίδω στον κόσμο, να αρχίσει να κατανοεί ότι υπάρχουν και άλλες προοπτικές στον πρωτογενή τομέα, να ξεφύγουμε από αυτή την επανάπαυση, να πάμε σε κάτι το οποίο θα είναι πραγματικά καινοτόμο. Και ακριβώς γι' αυτό το λόγο έβαλα και αυτές τις φωτογραφίες. Αριστερά είναι εκτροφείο σαλιγκαριών, δεξιά τα πορτοκάλια της Κορινθίας και από κάτω τα βαμβάκια που γνωρίζετε περισσότερη Θεσσαλία, Μακεδονία. Όμως, όσο εύκολο και αν ακούγεται και ελπιδοφόρο όλο αυτό το εγχείρημα, ξέρετε, είναι αρκετά δύσκολος ο πρωτογενής τομέας. Έχει να κάνει με πάρα πολλούς παράγοντες. Έχει να κάνει με το μικροκλίμα, τις κλιματολογικές συνθήκες, τον ίδιο το διαχειριστή, τον αγρότη, το έδαφος, την ποιότητα του εδάφους. Οπότε έπρεπε να μπορέσω να βάλω όλα αυτά κάτω και να βρω ακριβώς και εγώ τους κατάλληλους ανθρώπους να υποστηρίξουν αυτή την ιδέα. Η πρώτη που το υποστήριξε, βέβαια, αυτό ήταν η Μαρία, και ύστερα ήρθαν και άλλοι άνθρωποι στην ομάδα μας. Πολλές φορές θα μου πείτε εδώ, βλέποντας την εικόνα, τι δουλειά έχει ένα χωράφι και ένας υπολογιστής ακριβώς δίπλα. Καμία σχέση, πιστέψτε με. Στο μόνο που μπορούν να έχουν σχέση είναι ότι όταν ο υπολογιστής είναι σβηστός, έτσι ακριβώς και ένα χωράφι όταν είναι χέρσο, δεν μπορεί να σου προσφέρει τίποτα. Καμία γνώση. Άρα σκέφτηκα ότι όταν αρχίσουμε και πατήσουμε το on στο κομπιούτερ, όταν αρχίσουμε και καλλιεργούμε το χωράφι, τότε θα δούμε ακριβώς το τι δυνατότητες έχει να μας δώσει. Είτε αυτό είναι μια οποιαδήποτε άλλη καινοτόμα καλλιέργεια. Δεν χρειάζεται πολλές φορές, λέω εγώ, να είναι σαλιγκάρια. Αρκεί όμως οι ίδιοι αγρότες να αρχίζουν να σκέφτονται διαφορετικά. Και πλέον θεωρώ ότι το κάνουν. Είναι πάρα πολλοί εκείνοι πλέον οι αγρότες που στείνουν το δικό τους business plan, που ρωτάνε τι παράγω, γιατί το παράγω, σε ποια τιμή θα το δώσω, ποιο είναι το κόστος της παραγωγής, αλλά και τι ποιοτικά χαρακτηριστικά χρειάζομαι για να μπορέσω να προχωρήσω μπροστά. Ύστερα από όλο αυτό τον αγώνα, ύστερα από 6 μήνες περίπου στην Ιταλία σε πρακτική σε εκτροφία,
ύστερα από τη δημιουργία 147 μονάδων στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή και δύο στο εξωτερικό, ύστερα από 4 τυποποιημένα προϊόντα, ήρθε και αυτό που ονομάζω εγώ μια μικρή έστω αναγνώριση με το χρυσό σαλιγκάρι, το έτσι ακριβώς λέγεται, το οποίο μου δόθηκε από το Διεθνές Ινστιτούτο το 2009 και μία ακριβώς πολύ πρόσφατη αναγνώριση το Σεπτέμβριο του 2011 με το βραβείο σαλιγκαροτροφίας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Εντάξει. Ξέρετε, είναι όμως αυτό το βραβείο περισσότερο όχι σε μένα, στην ομάδα τη δική μας και στη Μαρία. Είναι σε αυτούς που πίστεψαν πραγματικά, σε αυτές τις 147 οικογένειες, οι οποίες πίστεψαν ότι μέσα από τη μικρή μας εμπειρία, από το 2007 μέχρι σήμερα, μπορούμε όντως να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Μπορούμε όντως κάποιοι να κάνουμε αποκέντρωση, γιατί είναι πάρα πολύς ο κόσμος που έρχεται καθημερινά σε επαφή μαζί μου και αναζητά την αποκέντρωση. Αλλά ξέρετε, όσο ελπιδοφόρο και αν ακούγεται αυτό, πρέπει κανείς να κάνει μια σωστή έρευνα και να δει αν όντως το ταιριάζει. Πολλές φορές λέω ότι δεν μπορούμε να γίνουμε όλοι εκτροφή σαλιγκαριών, γιατί ακριβώς δεν μπορούμε να γίνουμε και όλοι πιλότοι, πρώτη εγώ γιατί έχω μοιοπία. Οπότε κάπως πρέπει ο καθένας να το σκέφτεται. Πέρα από αυτό, εγώ σκέφτομαι, ξέρετε, και τη δική μου επιχείρηση σαν ένα κουβάρι. Ένα κουβάρι το οποίο καθημερινά ξετυλίγεται, μου δίνει νέες προσδοκίες, νέα οράματα. Αλλά αν δεν είχα το πάθος για τα σαλιγκάρια, μάλλον δεν θα είχα κάνει τίποτα σήμερα. Στόχος μου είναι, όλα ξεκίνησαν από ένα πιάτο σαλιγκάρια σε ένα τραπέζι και θέλω πάλι τα ίδια σαλιγκάρια να βρεθούν πάνω σε αρκετά τραπέζια, στα δικά σας τραπέζια. Να φάτε σαλιγκάρια, να δοκιμάσετε τουλάχιστον. Πέρα από αυτούς τους στόχους όμως, όπως βλέπετε, είναι και ένας στόχος να ασχοληθώ περαιτέρω και με τη βλένα του σαλιγκαριού. Έχετε ακούσει ενδεχομένως και γι' αυτό. Έχουν γίνει ήδη κάποιες έρευνες, αλλά εγώ θέλω να το προχωρήσω περισσότερο και σε επιστημονικό ερευνητικό επίπεδο, γιατί ήδη ξέρουμε από την αρχαιότητα ότι χρησιμοποιούσαν τη βλένα του σαλιγκαριού για τους τραυματίες μετά από μάχες. Ή ακόμη πήγαιναν πολλές φορές οι άνθρωποι που πολεμούσαν και κατασκήνωναν σε περιοχές όπου υπήρχαν σαλιγκάρια, ακριβώς για να έχουν στη διάθεσή τους τροφή. Στόχος μου όμως είναι κι άλλος ένας πολύ σημαντικός. Να δω περισσότερες γυναίκες στον πρωτογενή τομέα. Να δω από αυτές τις 147 μονάδες, είμαστε μόνο 20 γυναίκες. Να δω περισσότερες. Αλλά ακόμη και αυτές οι 20 γυναίκες, ξέρετε, είναι μάνατζερ της δικής τους επιχείρησης. Είναι ίδιες παραγωγοί, είναι ίδιες έμποροι, αλλά πάνω απ' όλα αγαπούν αυτό το χώρο. Αγαπούν το ότι οι ίδιες είναι αυτόνομες και έτσι ακριβώς μπορούν σιγά σιγά να ξετυλίγουν και το δικό τους το κουβάρι. Εδώ λέει «Thanks for your attention». Εγώ δεν θα πω αυτό, γιατί έχω πολλά να πω ακόμα. Έχω να πω ότι αυτός είναι ένας δρόμος μέσα από ένα εκτροφείο, είναι ένας διάδρομος. Για μένα ο κάθε ένας από εσάς μπορεί να βρει το δρόμο του όταν αυτό που σκέφτεται, το εγχείρημα που θέλει να ξεκινήσει, έχει λογική, έχει συνέπεια, αλλά έχει πολύ περισσότερο επιμονή και υπομονή από τη δική σας πλευρά. Χρειάζεται να επενδύσει κάποιος χρόνο, χρειάζεται ένα πολύ μικρό κεφάλαιο, όπως έκανα εγώ. Δεν χρειάζεσαι καμία χρηματοδότηση, όπως δεν πήρα εγώ. Χρειάζεται μόνο να βάλεις τους στόχους κάτω και να δεις ακριβώς τι θέλεις να φτιάξεις σε αυτή τη χώρα. Το πιο σημαντικό για μένα είναι το εξής, ότι μέσα από την εκτροφή σαλιγκαριών βρήκα ότι πρέπει να γίνεις αρρωγός σε αυτό που λέω εγώ αγροτική οικονομία, στη δική μου περίπτωση. Βρείτε κι εσείς το πού μπορείτε να γίνετε χρήσιμοι στο δικό σας τομέα. Εάν μπόρεσα εγώ σε αυτές τις 147 οικογένειες, σε κάποιες από αυτές που είναι σε περιοχές, ξέρετε, όπως λέμε έτσι, λίγο πιο παραμεθόριες στην Ελλάδα, σε κάποιες γυναίκες που ήταν άνεργες, σε κάποιους άνθρωπους που έμεναν στην Αθήνα και βρήκαν μια διέξοδο ή μια ελπίδα να επιστρέψουν στην επαρχία, κάντε το ίδιο. Ξεκινήστε να σκεφτείτε αν το εγχείρημα το δικό σας μπορεί να ωφελήσει πραγματικά το κοινωνικό σύνολο, αλλά πολύ περισσότερο μπορεί να αλλάξει κάτι στην Ελλάδα. Αυτά είχα να πω.